Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 26 Σεπτεμβρίου του 2024. Να πω δύο λόγια μόνο για τη χθεσινή εκπομπή απόδοση τιμής στον Μαθαίο Τσαχουρίδη. Έναν μεγάλο λιράρι. Έχουμε πολλούς λιράριδες, καλούς λιράριδες, αλλά ο Μαθαίος Τσαχουρίδης έχει κάτι ξεχωριστό. Αποτελεί στην ουσία έναν πρέσβη της Ελλάδας και της μουσικής, της ποντιακής μουσικής και της ποντιακής ιδέας παγκοσμίως σε πολλές χώρες. Είναι ένα μεγάλο ταλέντο, είχε καλές παρουσίες. Να ξεχωρίσω μόνο τον Χρήστο Νικολόπουλο, εννοώ από το μουσικό χώρο, τη Μελίνα Ασλανίδου, τη Σοφία Παπάζογλου και τον Χρήστο Χολίδη και τον Κονιτόπουλο, αυτόν τον γίγαντα της παραδοσιακής μουσικής από την Άξο. Μια καταπληκτική εκδήλωση και την ώρα που μιλούσε και έπαιζε ο Μαθαίος Τσαχουρίδης, σε μια τεράστια οθόνη υπήρχε και η λύρα ως καράβι. Οπότε την εγκαινιάζουμε στην απόψινή μας εκπομπή για να τιμήσουμε και εμείς με την εκπομπή μας την χθεσινή εκδήλωση. Πριν περάσουμε στα θέματά μας, να πω ότι χθες έκανα ένα λάθος. Άνθρωποι είμαστε και σφάλματα κάνουμε. Δεν έγινε η συνάντηση τελικά στο τουρκικό σπίτι. Ανέφεραν τα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι υποδέχτηκε. Δύο από αυτά μεγάλα έγραφαν στο τουρκικό σπίτι στην Νέα Υόρκη. Έπρεπε να το διασταυρώσω, δεν το διασταύρωσα και ο κύριος Χρυσανθόπουλος, ο πρέσβης επιτιμή, ένας άνθρωπος που έχει προσφέρει στην πατρίδα μας πολλά ως διπλωμάτης και συνεχίζει να προσφέρει με την συμμετοχή του στο εγχείρημα που επεξεργαζόμαστε μετά το συμμετέχω, με ενημέρωσε ότι δεν έγινε στο τουρκικό σπίτι, έγινε σε μία αίθουσα στο γραφείο των Ηνωμένων Εθνών. Το διασταύρωσα, το είδα, το έψαξα και όντως έγινε εκεί. Οπότε παίρνουμε πίσω ό,τι είπαμε χθες. Το τελευταίο πράγμα που θέλει να κάνει αυτή η εκπομπή είναι να δίνει λανθασμένες πληροφορίες ή να παραπληροφορεί. Έγινε λάθος, το αναγνωρίζω, το παίρνουμε πίσω και για όσους έκαναν και κάτι εννοώ τον μετέδωσαν, ζητώ συγγνώμη. Άνθρωποι είμαστε και σφάλματα κάνουμε. Πάμε να δούμε τώρα τα σημερινά μας θέματα. Έχουμε αρκετά ενδιαφέροντα και στα δικά μας, τα ελληνοτουρκικά, τα κυπριακά, αλλά και στη Μέση Ανατολή και στον άλλο πόλεμο πάνω στην Ουκρανία. Έχει ενδιαφέροντα πράγματα. Να δούμε δύο φίλοι έστειλαν μηνύματα. Να δούμε. Ο κύριος Δημήτρης Σίγμα, τώρα δεν ξέρω αν θέλει να πω το όνομά του, δεν το γράφει, αλλά δεν το λέω για να μην γίνει κανένα λάθος. Δεύτερο λάθος 24 ώρες δεν. Λοιπόν, κύριε Καλυτερίδη, καλημέρα. Προσέξατε τη δήλωση του Γιαϊτζή για τη Ζουράφα. Ίσως να μου ξέφυγε, αλλά δεν άκουσα να τη σχολιάζετε. Η δήλωση. Ας μην αφήσουμε αυτό το μέρος αφύλακτο, εννοεί την Λαδοξέρα ή Ζουράφα. Ας το προστατεύσουμε, λέει ο Γιαϊτζή. Όποιος δεν μπορεί να πει ότι το νησί της Ζουράφας είναι τουρκικό, δεν είναι Τούρκος. Για να μην δώσει η σιωπή μας φωνή στους Έλληνες, βρισκόμαστε σήμερα 22 Σεπτεμβρίου του 2024 στην 101η επέτειο της απελευθέρωσης στην Ύβρο από την ελληνική κατοχή στο νησί Ζουράφα, που είναι ένας βράχος της Ύμβρου, προέκταση της Ύμβρου. Δεν είναι ένας απλός βράχος, γιατί τα χωρικά ύδατα γύρω από αυτό το νησί είναι όσα και η περιοχή μας στο Γκεμλίκ, η επαρχία Γκεμλίκ, δηλαδή η επαρχία, το Γκεμλίκ είναι η παλιά Κύος, μαζί με τα χωριά της. Είναι μια μεγάλη πηγή πλούτου με πετρέλαιο, φυσικό αέριο, υδρογονάνθρακες και ψάρια. Στην ουσία παραδέχεται, μας λέει ο Δημήτρης Σίγμα, μας λέει ότι παραδέχεται ότι η ακατοίκητη βραχονησίδα έχει χωρικά ύδατα. Αν είναι αλήθεια, πιστεύω ότι πρόκειται για πολύ σημαντική δήλωση που πρέπει να την κάνουμε σημαία. Εντάξει, τώρα δεν είναι και τίποτα ο Γιαϊτζή να την κάνουμε σημαία, το είπε. Σε κάθε περίπτωση, γύρω από αυτή τη βραχονησίδα ονομάζεται Λαδοξέρα. Γιατί αναβλύζει πετρέλαιο, πιθανόν είναι επιφανειακό, και γι' αυτό την ονόμασαν οι ψαράδες Λαδοξέρα. Εκεί η Ελλάδα έχει βάλει έναν φάρο εδώ και δεκαετίες. Με αυτόν τον τρόπο
επισφραγίζει την ελληνικότητα του νησιού και με την παρουσία της, τις συντηρήσεις αυτού του. Αλλά είναι αλήθεια ότι η Τουρκία αμφισβητεί την ελληνικότητα αυτής της κρίσιμης σημασίας βραχονησίδας. Πάμε τώρα. Ο Αλφαμίτης, ο Αλφαμή. Συγγνώμη που ξαναενοχλώ, ευχαριστώ καταρχάς που δημοσιοποιείς δίνοντας βήμα στις απόψεις μου, όμως χωρίς να το θέλω άφησα ίσως να εννοηθεί πως είμαι ως Αλφαμίτης εναντίον των εξοπλισμών. Απέναντίας και πιστεύω απολύτως στο προαιώνιο δόγμα μας, το οποίο ανέφερες, δηλαδή αν θέλεις ειρήνη προετοίμαζε πόλεμο. Αλλά μπορείς με το χέρι στην καρδιά να αμφισβητήσεις ότι βαδίζουμε λοταχώς προς μια μεγάλη προδοσία, πως τα σύννεφα πυκνώνουν επικινδύνως, αβίαστα εξάγεται ένα τέτοιο συμπέρασμα και από τις δικές σου προσεγγίσεις και άλλων σημαντικών Ελλήνων. Οι Τούρκοι, το ξέρεις καλύτερα από μένα, μας φοβούνται. Όμως από το 1974 και εντεύθεν τους δώσαμε το δικαίωμα και σταδιακά ανεθάρισαν, θεωρώντας πια την Ελλάδα βιλαέτη τους. Κοντολογής να αναφέρω, ως Αλφαμίτης, πάει μου το κόλλησες, τι προβλέπω και με λύσα απέφχομαι. Να κάνουν κατάληψη νήσου και νησιών και εμείς ως ειρηνοποιοί να τρέχουμε για ψηφίσματα του ΟΗΕ και να μιλάμε για διεθνές δίκαιο και άλλες τόσες ανοησίες. Το έχουμε ξαναζήσει το έργο τραγωδία. Βλέπε Κύπρος, Ήμια κλπ. Αμφιβάλλεις, φίλτατε. Για ποια αποτροπή μιλάμε λοιπόν όταν οι εχθροί μας γνωρίζουν εκ των προτέρων με εντολές άνωθεν πως δεν θα πολεμήσουμε και συγγνώμη πάλι που καταχράστηκα τον πολίτη μου για την πατρίδα χρόνο σου. Ακόμη εύχομαι να προχωρήσει το εγχείρημα του συμμετέχω πριν να είναι πολύ αργά. Ευχαριστώ και πάλι δύναμη, καλή δύναμη συν Θεό. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Εγώ δεν ξέρω ή και να ήξερα δεν έπρεπε να πω τώρα ποια είναι τα επιχειρησιακά σχέδια της πατρίδας μας, τα οποία επιχειρησιακά σχέδια την χάνουν έγκρισης των εκάστοτε κυβερνήσεων. Εγώ θα σας πω τι είδα από τη Σμύρνη που ήμουν την επομένη των ημείων, τη μεθεπομένη. Βγήκε την επομένη η εφημερίδα Τα Νέα με οκτάστιλο, δηλαδή πλήρη ολόκληρη σελίδα, πρωτοσέλιδο, τι θα γινόταν εάν τελικώς η κρίση των ημείων εξελισσόταν σε ένοπλη σύγκρουση. Και εκεί αναφερόταν ποιους στόχους θα χτυπούσε η ελληνική πολεμική αεροπορία. Και έλεγε συγκεκριμένα αυτό. Αυτό το πρωτοσέλιδο την επόμενη μέρα και από ό,τι καταλαβαίνω κάπου εκεί είναι η αλήθεια. Δηλαδή ήταν αποφασισμένοι αν γινόταν κάτι να χτυπήσουν στρατηγικούς στόχους. Το πρωτοσέλιδο των Νέων μπορείτε να αναζητήσετε και να το βρείτε. Ήταν την επομένη ή τη μεθεπομένη των ημείων. Είδα τι τρόμο προκάλεσε στην Τουρκία. Επαναλαμβάνω, τρόμο, διότι αντιλαμβάνονται ότι μία το 1821, 1828, 30, 32 η Ελλάδα άρχισε το ξύλωμα του πουλόβερ της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που ολοκληρώθηκε το 1918 ή το 1923 με την ίδρυση του νέου τουρκικού κράτους, έχοντας χάσει η Οθωμανική Αυτοκρατορία, διαλυθεί το 18 και έχασε όλες τις κτήσεις της. Από εμάς ξεκίνησε. Το δε 1922 φτάσαμε στην Άγκυρα, δεν έχει σημασία τότε, μας χρησιμοποίησαν οι Άγγλοι, τα έχουμε πει αυτά, αλλά φτάσαμε στην Άγκυρα, 30 χιλιόμετρα από την Άγκυρα, έχω περπατήσει όλες αυτές τις περιοχές που έγιναν οι μάχες, πήγα στο στρατηγείο του Μουσταφά Κεμάλ, εκεί στην Άγκυρα, έξω από το Πολατλή, που προετοιμαζόταν να το εκενώσει και να μεταφέρει την πρωτεύουσα τότε της Εθνοσυνέλευσης, δεν ήταν ακόμα αναγνωρισμένο κράτος, να τη μεταφέρει στην Κεσάρια ή στη Σεβάστια, και ενώ ήταν έτοιμος να αποχωρήσει, δόθηκε η διαταγή από τους ελληνική πολιτική και στρατηγική ηγεσία της υποχώρησης. Εντάξει, άρα και τότε κινδύνευσαν να διαλυθούν. Σωστό, το 1974 μας παγίδευσαν οι σύμμαχοι, έπιασαν πολιτικούς και στρατιωτικούς που μπορούσαν να δώσουν εντολές. Τους παγίδευσαν και δεν μπόρεσαν να δώσουν ένα μάθημα στους Τούρκους στην Κύπρο. Τώρα, για το τώρα, σας είπα ότι στα Ήμια τι συνέβη. Πρωτοσέλιδο των Νέων, αυτό
δεν ήταν δημοσιογραφικό το δημοσίευμα, αυτό ήταν πολιτικό. Το έδωσε η κυβέρνηση θέλοντας να δείξει, θέλοντας να καλύψει γιατί δεν έκανε αυτό που έπρεπε στα ίμια, είπε ότι εάν θα κάναμε αυτό, πρωτοσέλιδο πάντως, που σημαίνει ότι κάποια τέτοια σχέδια υπάρχουν. Άρα, αν γίνει κάτι σε κάποιο νησί, δεν ξέρω και να ήξερα δεν θα έλεγα, αλλά θεωρώ δεδομένο ότι η Τουρκία θα υποστεί πλήγματα, τέτοια πλήγματα που θα επηρεάσουν την επιχειρησιακή της ικανότητα ως ένοπλες δυνάμεις και θα προκαλέσουν σοβαρό πλήγμα και στην εθνική αυτοπεποίθηση του τουρκικού λαού. Σοβαρότατο πλήγμα. Αυτά λοιπόν, οπότε ναι, υπάρχουν όσα υπάρχουν εδώ που βλέπουμε με τους πολιτικούς. Θέλω να πιστεύω ότι το ελληνικό κράτος σε κάποιους τομείς, εμπροκειμένου στις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, διατηρεί τα ελάχιστα και τα ελάχιστα είναι αυτά που είπα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι είπε σήμερα ο κύριος Δένδιας για να τα συνδέσουμε με αυτά που συζητήθηκαν στη Νέα Υόρκη και ή που τεκταίνονται. Ο κύριος Δένδιας πήγε σήμερα στη Λέρο. Υπόψη ότι η Λέρος βρίσκεται στα Δωδεκάνησα, τα οποία Δωδεκάνησα όταν τα πήραμε με τη συνθήκη των Παρισίων, όντως υπάρχει ρήτρα αποστρατικοποίησης, την οποία την επιδίωξαν και την επέβαλαν οι Σοβιετικοί, στην Τουρκία δεν ήταν συμβαλόμενο μέρος, και γι' αυτό ήταν ελληνική αστυνομία, ήταν ό,τι μονάδες υπήρχαν εκεί, ήταν ως ελληνική αστυνομία αυτό. Και υπάρχει όμως στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ μία απόφαση που όταν γινόταν ο εμφύλιος και υπήρχε ισχυρή αντίσταση των ανταρτών του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας στη Σάμο, από την Λέρο απογειώνονταν αεροσκάφη και έκαναν βομβαρδισμούς. Τότε η Σοβιετική Ένωση το κατήγγειλε αυτό στο Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, στο Συμβούλιο Ασφαλείας, ότι είναι παράνομο, και το Συμβούλιο Ασφαλείας εξέδωσε απόφαση τότε που νομιμοποιεί. Άρα έχουμε στα χέρια μας και ένα χαρτί που ακυρώνει τις όποιες, διότι οι αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας είναι διεθνές δίκαιο. Το Συμβούλιο Ασφαλείας παράγει διεθνές δίκαιο. Εν πάση περιπτώσει, η Λέρος με βάση τις τουρκικές αιτιάσεις είναι αποστατικοποιημένη. Πήγε εκεί ο κύριος Δένδιας, άρα με βάση το κλίμα που πάει να δημιουργηθεί, αυτό θα μπορούσε να δημιουργηθεί και να θεωρηθεί και πρόκληση από τους Τούρκους. Πήγε εκεί, πήγε και ο Άγγλος ακόλουθος άμυνας, γιατί πριν από 81 χρόνια εκεί βυθίστηκε. Για να δούμε εδώ, επακριβώς να μην κάνουμε πάλι κανένα λάθος, δύο λάθη. Λοιπόν, το αντιτορπιλικό του ελληνικού πολεμικού ναυτικού Βασίλισσα Όλγα από γερμανικά βομβαρδιστικά αεροσκάφη και επίσης και το βρετανικό Interpid, και αυτό βυθίστηκε, και αυτό ήταν εκεί ο ακόλουθος άμυνας του Ηνωμένου Βασιλείου, πλοίαρχος Samuel James Lowe. Όταν βυθίστηκε το Βασίλισσα Όλγα, πνίγηκαν ο πλωτάρχης, ο κυβερνήτης του πλωτάρχης Γεώργιος Μπλέσας και άλλα 69 μέλη του πληρώματός του. Και έγινε εκεί ένα μνημόσυνο, γιατί να θυμόμαστε, πρέπει να θυμόμαστε, και γι' αυτό πήγε εκεί ο Δένδιας, ακολουθούμενος από τον αρχηγό του ΓΕΘΑ, τον κύριο Χούπη, τον αρχηγό του ΓΕΣ, τον κύριο Κωστίδη, και από τον διοικητή της διοικητικής μέρημνας του ναυτικού, τον αντινάβαρχο Παναγιώτη Δημητρόγλου, ο οποίος ήταν εκπρόσωπος του αρχηγού του ΓΕΝ. Δηλαδή πήγε εκεί σχεδόν πάνωπλος, ο αεροπόρος έλειπε. Κάτι ήθελε να πει ο Δένδιας με την παρουσία εκεί. Πέρα λοιπόν από το συμβολισμό που τον συνόδευαν αυτοί που σας είπα, έκανε και μια ομιλία με συγκλονιστικά μηνύματα, και ξέρετε εδώ,
Τον Δένδια τον έχουμε κοπανίσει για διάφορα που έχει κάνει. Δεν ξέρουμε τους πραγματικούς στόχους αυτής της αναφοράς, αλλά είμαστε υποχρεωμένοι να πούμε ότι είναι εξαιρετική σημασία σε αυτά οι δηλώσεις που έκανε. Κάθε απώλεια αποκτά έννοια όταν εντάσσεται σε ένα ευρύτερο πλαίσιο και σε μια πορεία, ώστε να αποτελεί στοιχείο μνήμης για τις επόμενες γενιές. Για τις επόμενες γενιές του πολεμικού ναυτικού, για τις επόμενες γενιές του ελληνικού λαού. Κάθε απώλεια λοιπόν ζούμε μία περίοδο ραγδαίων γεωπολιτικών εξελίξεων. Η γεωστρατηγική σημασία των νησιών της Δωδεκανήσου, του αρχιπελάγους, είναι νομίζω προφανής σε όλους. Η εγκύτητα στα ελληνοτουρκικά σύνορα, που δεν θα κουραστώ να θυμίζω αποτελούν και τα ευρωπαϊκά σύνορα, είναι το κρίσιμο στοιχείο σε αυτήν την περίπτωση. Η Λέρος και όλα, επαναλαμβάνω όλα, αυτά τα μηνύματα δεν τα δίνει μόνο προς την Τουρκία, τα δίνει και προς την Αθήνα από τη Λέρο, συγκεκριμένα στο Κολονάκι, εκεί γύρω Λυκαβητούς και λίγο παρακάτω, και στη διεθνή κοινότητα. Η Λέρος και όλα, επαναλαμβάνω, όλα τα νησιά της Δωδεκανήσου έχουν δικαίωμα σε υφαλοκρηπίδα, έχουν δικαίωμα σε αποκλειστική οικονομική ζώνη και έχουν δικαίωμα σε χωρικά ύδατα έως 12 μίλια. Όπως ακριβώς προβλέπει η Διεθνή Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας, η οποία αποτελεί και εθιμικό δίκαιο και δεσμεύει τους πάντες, και αυτούς που δεν υπέγραψαν το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας. Δηλαδή και όσες χώρες δεν την έχουν υπογράψει τη συμφωνία, τη Διεθνή Σύμβαση. Η ελληνική πολιτεία δεν είναι σήμερα εδώ μόνο για να αποτίσει δέοντα φόρο τιμής. Είναι και για να υποδηλώσει ότι οι ένοπλες δυνάμεις παραμένουν αρρωγός στην κοινωνία της Λέρου και στους κατοίκους των Δωδεκανήσων και εν ειρήνη, σε όλες τις δυσχερείς καταστάσεις που ίσως κληθούν να αντιμετωπίσουν. Είναι καθήκον των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων και μεγάλη τους προτεραιότητα να στηρίζουν κοινωνίες στις ακριτικές μας περιοχές. Είμαστε όλοι εδώ δέσμοι της συνταγματικής υποχρέωσης για να διατηρήσουμε ένα ισχυρό και ελεύθερο και ασφαλές έθνος, μια ασφαλή, ελεύθερη και ανεξάρτητη πατρίδα. Στη συνέχεια ο κύριος Δένδιας επιβιβάστηκε στην κανονιοφόρο αίτητος και πήγε στο ψημείο που βυθίστηκε το αντιτορπιλικό με το ηρωικό πλήρωμά του στις 26 Σεπτεμβρίου 1943, έριξε εκεί δάφνινο στεφάνι και στη συνέχεια ολοκληρώθηκε με επίσκεψη στη λέσχη εθνοφυλακής Λέρου. Αυτά. Τι μας είπε ο Δένδιας? Ο Δένδιας μας είπε ότι όλα τα νησιά, όλα εννοεί Δωδεκάνησος, Μεγίστη και Ρο. Καστελόριζο, η Μεγίστη είναι, ναι, η Στρογγύλη και Ρο. Όλα δικαιούνται ΑΟΣ, υφαλοκρηπίδα και μέχρι 12 μίλια χωρικά ύδατα. Γιατί είπε όλα? Διότι αυτό που ετοιμάζουν είναι καταρχάς τα αμφόπλακα στα 12 μίλια για να δώσουμε κίνητρο στους Τούρκους να υπογράψουν συνυποσχετικό. Προσέξτε, είχε πει η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη ότι μπορεί με μια συμφωνία μπορεί να χάσουμε κάτι στο Καστελόριζο, δεν είπε να χάσουμε το Καστελόριζο, να χάσουμε ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα, αλλά θα κερδίσουμε, λέει, στο Αιγαίο, είπε ένα άλλο νησί, δεν ξέρω κάποιο, το Αιγαίο. Διότι το επιχείρημα που λένε είναι, με αυτήν τη ρύθμιση, αν ρυθμίσουμε, αν οριοθετήσουμε με την Τουρκία σε όλα τα νησιά του Αιγαίου πλην του συμπλέγματος της Μεγίστης του Καστελορίζου, τότε θα έχουμε ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα στο Αιγαίο. Προσέξτε, τι ζητούν οι Τούρκοι δεκαετίες τώρα? Να πάμε χώρια για το Αιγαίο και χώρια μετά με άλλη ρύθμιση, άλλο συνυποσχετικό, αφού ολοκληρώσουμε στο Αιγαίο, να πάμε για το Μεγίστη και το συγκρότημα. Τι θα συμβεί όμως τότε? Εάν πάμε ξεχωριστά, ο Τούρκος θα παρουσιάσει ένα χάρτη και θα πει στο δικαστήριο, αυτή είναι η ακτή μας, μια χώρα με 80 πόσα εκατομμύρια,
Και αυτά τα νησιά με 350 άτομα κατοίκους και με αυτές τις ακτές δεν μπορούν να έχουν πλήρη επίρρεια. Και τότε ο δικαστής είναι πολύ πιθανό να δώσει δίκαιο στην Τουρκία. Εάν όμως πάνε το συγκρότημα της Μεγίστης, πάει ως μέρος του συμπλέγματος, του νησιωτικού συμπλέγματος του Αιγαίου, τότε είναι πολύ πιο πιθανό από ότι στην πρώτη περίπτωση να αναγνωρίσει μεγαλύτερη, ίσως και πλήρη επίρρεια ο δικαστής. Γι' αυτό λοιπόν οι Τούρκοι το βάζουν ως δόλωμα και θυμάμαι ο Νετανιάχου, ο Νταβούτογλου είχε έρθει στη Ρόδο με υπουργό εξωτερικών τον Δρούτσα, επί Γιώργου Παπανδρέου πρωθυπουργού, και έκανε αυτή τη δήλωση. Τα Δωδεκάνησα δεν ανήκουν στο Αιγαίο. Εμείς θα οριοθετήσουμε στο Αιγαίο, λέει, όχι στη Μεσόγειο, έτσι. Ενώ τα Δωδεκάνησα, όχι τα Δωδεκάνησα, το Καστελόριζο. Ενώ το Καστελόριζο είναι αναπόσπαστο κομμάτι των Δωδεκανήσων και προσέξτε. Λέγονται Δωδεκάνησα, αλλά λέγεται και Δωδεκάνησος. Το σύμπλεγμα αυτό, ο ελληνικός λαός το συμπεριλαμβάνει και σαν ένα νησί. Δωδεκάνησος. Σαν ενότητα, όχι σαν ένα νησί, σαν ενότητα. Αυτά λοιπόν και αυτά τεκταίνονται. Αυτή την εντολή πήραν οι Υπουργοί Εξωτερικών και πάνω σε αυτό το πλαίσιο θα δουλέψουν. Εδώ θα είμαστε, θα παρακολουθούμε. Να δούμε ότι είχαμε δύο επεισόδια. Το ένα σκάφος του λιμενικού, σύμφωνα με τις τουρκικές εφημερίδες, πέρασε στην Αλικαρνασσό, στην ακτή Ακ-Γιαρλάρ λέγεται, και εκεί έφτασε μέχρι την ακτή κυνηγώντας έναν διακινητή. Λέει δε ο Τούρκος ότι κάποιος με μάσκα κατέβηκε κάτω και κυνήγησε και στην ακτή, στην απέναντι ακτή. Και την επόμενη μεθεπόμενη μέρα είχαμε άλλο ένα επεισόδιο, πάλι το ελληνικό, η ακτοφυλακή, το λιμενικό, προειδοποίησε έναν Τούρκο ψαρά να απομακρυνθεί από τα ελληνικά χωρικά ύδατα. Μπράβο σας παιδιά. Δεν απομακρύνθηκε και έριξε ντοφεκές. Κακός. Έπρεπε να τον συλλάβετε. Όποιος παραβιάζει την ελληνική εθνική κυριαρχία, να κάνετε τίποτα παραπάνω από όσο έκαναν οι Τούρκοι στον Ανθιπολαγωγό και στον εθελοντή Λοχεία πάνω. Σύλληψη, προφυλάκηση, δικαστήριο και κατάσχεση της βάρκας φυσικά. Αυτό ας τις σφαίρες. Τι βαρά σφαίρες στον αέρα. Γι' αυτό λοιπόν λέει ότι συνομίλησε ο Υπουργός Εσωτερικών της Τουρκίας, τον οποίο ανήκει η ακτοφυλακή, με τον Υπουργό Εμπορικής Ναυτιλίας. Προσπάθησαν, λέει, να δουν τι και πώς για να μην ξανασυμβεί, και είχαμε και από πηγές του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών τη δυσφορία τους, την έκφραση της δυσφορίας για την παραβίαση των συνόρων, λέει, της Τουρκίας. Προσέξτε, μας παραβιάζουν τα σύνορα εκατοντάδες χιλιάδες φορές με ψαράδικα, με τους δουλεμπόρους που είναι τουρκικοί ως δάκτυλος και στον αέρα. Έγινε μία-δύο φορές αυτό, μία-δύο, και στη Σύμη έγινε το δεύτερο, απέναντι και συγκεκριμένα στην Τραχία Χερσόνησο, έτσι ονομάζεται η Χερσόνησος Ντάτσα, έτσι την είναι σήμερα οι Τούρκοι, η Τραχία Χερσόνησος, όπου ήταν η πόλη Κνίδος στην απόλυξή της με δύο λιμάνια, ένα από εδώ και ένα από την άλλη πλευρά, και εκεί ήταν η Κνηδία Αφροδίτη, ένα εκπληκτικό άγαλμα, το οποίο έβλεπε, λέει, το έβλεπαν οι καραβοκύριδες που περνούσαν από εκεί και τράκαραν τα πλοία τους. Γυρνούσαν όλοι να δουν το άγαλμα της Κνηδίας Αφροδίτης και τράκαραν τα πλοία τους. Αυτή είναι η ιστορική Κνίδος απέναντι από την Σύμη. Λοιπόν, αυτά για την υπόθεση που σας είπα, και να πάμε να δούμε πάλι ένα σημαντικό θέμα. Έχουμε μία ανατοϊκή άσκηση. Αύριο τελειώνουν, αεροπορική άσκηση, αύριο τελειώνει η προθεσμία υποβολής αιτήσεων συμμετοχής για τις χώρες του ΝΑΤΟ, για τις πολεμικές αεροπορίες των χώρων του ΝΑΤΟ. Η Τουρκία λοιπόν ήθελε να συμμετάσχει σε αυτή την άσκηση, χωρίς όμως να δεχθεί να καταθέτει σχέδια πτήσεως. Κάτι που το δέχτηκαν όλες οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες, 12 των αριθμών. Η Τουρκία λέει όχι, γιατί είναι νατοϊκός χώρος. Τι θα πει νατοϊκός χώρος?
Τι θα πει νατοϊκός χώρος? Νατοϊκός χώρος είναι από εδώ μέχρι, ξέρω εγώ, στην Λετωνία και την Εστονία. Τι σημαίνει αυτό? Δεν καταθέσει σχέδια πτήσεως? Και η Τουρκία αποχώρησε. Ξέρετε τι λέγανε πάνω στα χωριά μας? Θα βάλουμε τη γάτα μας να κλαίει. Αποχώρησε η Τουρκία. Κοιτάξτε εδώ να δείτε τώρα τι έγινε. Εδώ και αρκετές εβδομάδες οι Τούρκοι στην προσπάθειά τους να συνεχίσουν την τακτική αμφισβήτησης του FIR Αθηνών ανέφεραν ότι η υποβολή σχεδίων πτήσεων στην ελληνική πλευρά για την άσκηση Ramstein Flag 24, 2024 δηλαδή, δεν είναι απαραίτητη, δεδομένου ότι τα αεροσκάφη της θα πετούσαν σε νατοϊκό εναέριο χώρο. Οι αιτιάσεις τους δεν έγιναν γνωστές από την Αθήνα, δεκτές από την Αθήνα, καθώς δεν θα μπορούσε να νομιμοποιήσει τις τουρκικές αμφισβητήσεις, ούτε φυσικά υιοθετήθηκαν από τις υπόλοιπες συμμαχικές χώρες, αυτό είναι πολύ σημαντικό, που κατέθεσαν κανονικά σχέδια πτήσης για τα μαχητικά τους αεροσκάφη που θα συμμετέχουν στην άσκηση στον ελληνικό εναέριο χώρο και στο FIR Αθηνών. Με αυτά τα δεδομένα λοιπόν, λίγο πριν ξεκινήσει η μεγάλη νατοϊκή άσκηση που θα γίνει για πρώτη φορά στην Ελλάδα, η τουρκική πλευρά ενημέρωσε την Αθήνα ότι δεν θα συμμετάσχει. Και εμείς βάλαμε τη γάτα μας να κλαίει. Άσπρη γάτα, μαύρη γάτα, δεν έχει σημασία. Παρόμοιο θέμα είχε δημιουργηθεί το Μάιο του 2022, όταν η Ελλάδα οργάνωσε στον Άραξο, διοργάνωσε τη μεγάλη νατοϊκή άσκηση Tiger Meet. Η Τουρκία και πάλι απούσα, γιατί ήθελε να κάνει τα κόλπα. Η άσκηση θα διεξαχθεί από τις 30 Σεπτεμβρίου μέχρι τις 11 Οκτωβρίου 2024 στην αεροπορική βάση της Ανδραβίδας. Προσέξτε τώρα. Είναι μια άσκηση πολύ σημαντική, γιατί συμμετέχουν υπερσύγχρονα αεροσκάφη από 12 νατοϊκές χώρες. Να σημειωθεί ότι η ελληνική πολεμική αεροπορία έδωσε στη δημοσιότητα βίντεο της άσκησης. Το βίντεο περιλαμβάνει ιδιαίτερους συμβολισμούς, όπως η ασπίδα των Λακεδαιμονίων με τη φράση «Μολόν Λαβέ», αλλά και μαχητικά αεροσκάφη να πετούν πάνω από τον Άγιο Ευστράτιο. Σημείο ιδιαίτερης γεωστρατηγικής σημασίας για την Ελλάδα, που είναι δίπλα στην Λίμνο και που λέει η Τουρκία και από εκεί από πάνω δεν θα πετάτε, γιατί είναι ευστατικοποιημένα. Λοιπόν, προχθές Τρίτη, 24 Σενάτου, ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας Αντιπτέραρχος Δημοσθένης Γρηγοριάδης επισκέφθηκε το κέντρο αεροπορικής τακτικής στην αεροπορική βάση Ανδραβίδας, όπου ενημερώθηκε για την προετοιμασία της άσκησης. Η Ramstein Flag 24 θα πραγματοποιηθεί, είπαμε, από τις 30 Σεπτεμβρίου μέχρι τις 11 Οκτωβρίου, με συμμετοχή 12 κρατών και κρατηθείτε περίπου 140 μαχητικών και άλλων εναέριων μέσων. Τι είναι το σημαντικό? Ότι θα χρησιμοποιηθούν F-35 από τη ΣΥΠΑ, τα οποία κάποτε θα λάβουμε και εμείς. Από τη ΣΥΠΑ και από την Ιταλία. Rafale και Mirage 2005 από τη Γαλλία. Gripen από Σουηδία και Ουγγαρία. Eurofighter από Ισπανία και Ιταλία. F-18 από τη ΣΥΠΑ και F-16 από την Πολωνία, την Πορτογαλία, τη Ρουμανία και αν ήταν και η Τουρκία. Η Ελλάδα, όπως και στην άσκηση Ηνίουχος, θα έχει ηχηρή παρουσία με σημαντικό αριθμό μαχητικών, με έμφαση στα Rafale και στα F-16 Viper. Το πήρε το μήνυμα. Τώρα πάλι στα ίδια θέματα είμαστε. Η Αίγυπτος προκήρυξε 12 θαλασσοτιμάχια για έρευνες εντοπισμού υδρογονανθράκων. Τα 4 όμως από αυτά έχουν ιδιαίτερη σημασία. Γιατί? Λέει ότι το οικόπεδο 1, με ονομασία Ελφούκα Αιγυπτιακή, εφάπτεται με την νότια πλευρά του ορίου της Ελληνοαιγυπτιακής Πνευματικής Συμφωνίας Αυγούστου του 20. Με αυτό η Αίγυπτος δίνει μήνυμα στην Τουρκία ότι η συμφωνία με την Ελλάδα ισχύει. Επίσης 2 οικόπεδα, το Σιμιάν και το Δυτικό Ζόρ, ακολουθούν τις συμφωνίες που έχει υπογράψει το Κάιρο με τη Λευκοσία, εφαπτώμενα και αυτά, που σημαίνει παραμένει πιστή στη συμφωνία που έκανε με την Αίγυπτο, με την Κύπρο. Και λέει στο οικόπεδο όμως το 4ο, το Μπουρκ Ελ Αράβ, το οποίο βρίσκεται σε μη οριοθετημένο σημείο μεταξύ Κύπρου
και της θαλάσσιας περιοχής νότια της Ρόδου και το Καστελορίζου. Αυτό είναι κάτω, νότια, από τη γραμμή που έχει αυτοβούλος χαράξει η Τουρκία. Εκεί λοιπόν υπάρχει, το άφησε η Αίγυπτος στον αέρα αυτό το θέμα. Μας δίνει ένα μήνυμα δηλαδή, ότι κάπου πρέπει όλοι μαζί εκεί να συνεννοηθούμε. Και ένα θέμα πριν περάσουμε στα υπόλοιπα, λέει ότι σύμφωνα με το δίκτυ Economic Freedom του Heritage Foundation είμαστε 11 θέσεις κάτω από την χώρα του Σουλτάνου. Προσέξτε, είμαστε στην οικονομική ελευθερία, είμαστε 11 θέσεις κάτω από την Τουρκία, είμαστε στην 113η θέση μεταξύ 169 χωρών και πολύ κάτω από το σύνολο των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χαμηλότερα ακόμα και από το Τζιμπουτί. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν υπάρχει οικονομική ελευθερία στην Ελλάδα. Παρότι λένε ότι είναι φιλελεύθεροι και αυτό και επιτελικό κράτος και όταν δεν υπάρχει οικονομική ελευθερία δεν έρχονται και επενδύσεις από το εξωτερικό που είναι απαραίτητες για την οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα μας έχει να κάνει με την Κύπρο και τα όσα διημήφθησαν στην Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, τα όσα είπε ο Ερντογάν δηλαδή από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης, τα όσα είπε στη συνάντησή του με τον Γκουτέρες και στα όσα είπαμε εμείς. Όσοι παρακολουθείτε τακτικά το δελτίο μας, θα έχετε διαπιστώσει ότι είχαμε εκφράσει τις εύλογες απορίες μας. Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι η Τουρκία θα αλλάξει γνώμη και θα δεχθεί την τριμερή όχι με τους όρους, με αυτό που έχει συμφωνήσει στο Συμβούλιο Ασφαλείας? Έδωσε εντολή στον Γκουτέρες και ο Γκουτέρες με βάση αυτό έδωσε εντολή στην Κουεγιάρ και είπε θα αναζητήσεις ένα πεδίο συμφωνίας για να αρχίσουν διαπραγματεύσεις στο πλαίσιο που έχει ορίσει το Συμβούλιο Ασφαλείας, που σημαίνει Ομοσπονδία, Δικοινοτική, Διζωνική και στα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Η Τουρκία λοιπόν έχει δηλώσεις σε όλους τους τόνους. Δεν πρόκειται να δεχθούμε, για μας πέθανε η Ομοσπονδία, εμείς θέλουμε κυριαρχική ισότητα και διεθνή αναγνώριση, δηλαδή κράτος, για να πάμε σε διαπραγματεύσεις. Δηλαδή αν αναγνωριστεί το ψευδοκράτος, τι να διαπραγματευτούμε από εκεί και μετά? Τι δηλαδή, δεν κατάλαβα. Και βλέπαμε και τους δικούς μας από εδώ, είμαστε αισιόδοξοι, Γεραπετρίτης, και ο Χριστοδουλίδης στην ουσία να εκλιπαρεί, πάμε για τριμερή. Βγήκε ο Ερντογάν λοιπόν, εκτόξευσε τις αθλιότητες του από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης, ενώ η ελληνική πλευρά, να σας πω, δεν πρόλαβα να διαβάσω τι είπε ο Χριστοδουλίδης. Πάντως ο κύριος Μητσοτάκης δεν τόνισε την ανάγκη η διεθνής κοινότητα που ακούει εκείνη τη στιγμή να ασκήσει πιέσει στην Τουρκία το 1/100 αυτών που ασκεί στη Ρωσία για να πάρει τα στρατεύματά της, τις δυνάμεις κατοχής από το νησί. Εμείς δεν είπαμε τίποτα γι' αυτό. Ο Ερντογάν λοιπόν, εμείς δεν είπαμε αυτό που προβλέπουν τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας, προβλέπουν αυτά που λέω. Δεν υπενθυμίσαμε αυτό και μπήκε ο Ερντογάν, τσαλαπάτησε την νομιμότητα των ΗΠΑ και λέει έλα αναγνωρίστε, σας καλώ, αναγνωρίστε τα δύο κράτη. Συναντήθηκε με τον Γκουτέρες. Ορισμένοι νόμιζαν ότι θα ψαρώσει στον Γκουτέρες. Μάλλον ο Γκουτέρες ψάρωσε μπροστά στον Ερντογάν. Είπε δύο κράτη, ξέχνα το. Άμα θες να τα πούμε, να αρχίσουν διαπραγματεύσεις, αναγνωρίστε κυριαρχική ισότητα και κάντε διεθνή αναγνώριση του ψευδοκράτους και προχωράμε. Κατά τα άλλα, εδώ μας λέει, ενώ συμβαίνει αυτό, μας λέει ο Αρίστος Μιχαηλίδης, ο Γεραπετρίτης μας είπε επιβεβαιώθηκε το καλό κλίμα με την Τουρκία. Επιβεβαιώθηκε η καλή συνεργασία η οποία υπάρχει σε σημαντικά θέματα τα οποία αφορούν τις δύο χώρες. Το Κυπριακό δεν αφορά τις δύο χώρες. Είναι καλό κλίμα αυτό? Και λέει παρακάτω ο Μιχαηλίδης,
θεωρούν, λέει, αγκάθι το Κυπριακό, εδώ η δική μας του Κολονακίου. Και λέει, όχι, αυτό δεν περιορίζεται μόνο στην Κύπρο, επεκτείνεται και στη Θράκη, αγκάθηκε εκεί, πρόβλημα και εκείνο, αλλά πρόβλημα του δώσε, όχι του προστάτεψε, όπως θα έπρεπε για την Κύπρο. Όμως είπε στον Κουτέρες, λέει ο Ερντογάν, ότι θέλει και αυτός να επανεκκινήσουν οι συνομιλίες του για το Κυπριακό. Προσέξτε, δούλευμα κανονικό, για να συζητηθεί η κυριαρχική ισότητα, το ισότιμο διεθνές καθεστώς και η αναγνώριση του Δουβουκού, διότι αυτό θα είναι το κλειδί για μία λύση που θα λαμβάνει υπόψη την πραγματικότητα στο νησί. Τι δεν καταλάβαμε? Ο Τατάρ λοιπόν ήταν και αυτό στην Νέα Υόρκη, χαιρέτησε την ομιλία του Ερντογάν που μας προστατεύεις, του είπε, και συμμετείχε και σε ένα επενδυτικό συνέδριο που διοργανώθηκε από το Επιχειρηματικό Συμβούλιο Τουρκίας, ΗΠΑ, το ΤΑΙΚ, καλώντας επιχειρηματίες να επενδύσουν στο ψευδοκράτος. Όπως μεταδίδουν τουρκοκυπριακά μέσα μαζικής ενημέρωσης, επικαλούμενα πληροφορίες από τον ψευδοπρόεδρο, ο οποίος βρίσκεται από την Κυριακή το απόγευμα στη Νέα Υόρκη, ο Τατάρ εξέφρασε την ικανοποίησή του για τη διοργάνωση εκδήλωσης που συγκεντρώνει τους αρμοδίους υπουργούς της Τουρκίας και εκπροσώπους του τουρκοαμερικανικού επιχειρηματικού κόσμου, λέγοντας ότι το ΤΑΙΚ είναι μια σημαντική πλατφόρμα για τη δημιουργία στρατηγικών συνεργασιών και τη διευκόλυνση των εμπορικών και οικονομικών σχέσεων σε διάφορους τομείς. Για παράδειγμα, οι Τούρκοι λογικό συμμετείχαν. Ποιες αμερικανές εταιρείες συμμετείχαν σε αυτό το συνέδριο? Δεν έπρεπε να βγουν στον αέρα? Τις ξέρουμε. Μπορεί να μπορέσουμε να κάνουμε και κάτι. Για παράδειγμα, να πούμε μην κάνετε δουλειές με αυτούς. Δεν θα έπρεπε. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με το κράτος των Αλεβιτών, των Μπεκτασίδων. Όπως σας είχαμε πει και από την πρώτη μέρα, σφοδρές αντιδράσεις από την Τουρκία και από τους αλεβιτικούς συλλόγους, αλλά και ο πρέσβης της Τουρκίας στα Τύρανα εξέφρασε την αντίδρασή του για αυτή την αναφορά που έκανε από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης, παρακαλώ, ο Ράμα, για την ίδρυση ενός κράτους Μπεκτασίδων στα Τύρανα. Προσέξτε, είναι αλήθεια ότι λειτουργεί στα Τύρανα το Παγκόσμιο Κέντρο των Μπεκτασίδων και αυτό θέλει ο Τατάρ να το... Αυτό λοιπόν από το 1929 έχει την έδρα της στο Παγκόσμιο Κέντρο Μπεκτασί στην πρωτεύουσα της Αλβανίας στα Τύρανα. Στην Αλβανία υπάρχουν 115.000 Μπεκτασίδες, στην Τουρκία υπάρχουν μερικά εκατομμύρια, ο αριθμός τους δεν είναι ακριβής, είναι 3 με 4 εκατομμύρια, αλλά δεν είναι ακριβής γιατί δεν επιτρέπεται να τους μετράνε. Η Τουρκία θεωρεί τους Αλεβίτες και τον αλεβιτισμό, κυρίως το πολιτικό Ισλάμ, ως απειλή, άρα το να αποκτήσει κρατική υπόσταση, αυτό θα δημιουργήσει ρήγμα στην ενότητα του τουρκικού έθνους και κράτους. Οι Αλεβίτες δηλαδή, αν αποκτήσουν ταυτότητα που δεν την αναγνωρίζουν οι Τούρκοι, ήθελαν να κάνουν, είπαμε και προχθές, μια διεύθυνση στο Υφυπουργείο Θρησκευμάτων που έχουν, μια διεύθυνση για τους Αλεβίτες, αλλά αυτό ήθελαν να το κάνουν με τέτοιους τρόπους ότι θα τους κάνουν όλους Σουνίτες. Να ξαναπούμε λοιπόν, υπάρχουν αντιδράσεις από τους Αλεβίτες στην Τουρκία, ορισμένες είναι εύλογες, δεν είναι δηλαδή υποβολημιές από το τουρκικό κράτος, που λένε ότι εμείς είμαστε υπέρ της ανοχής, όντως, αυτοί δεν χρησιμοποιούν ποτέ βία, είναι υπέρ της ανοχής, άρα δεν υπάρχει κανένας λόγος να κάνουμε ένα κράτος το οποίο θα είμαστε μόνο εμείς. Εμείς θέλουμε να υπάρχουμε μαζί με άλλους. Να πούμε ότι ο Τούρκος πρέσβης στα Τύρανα, η Άγκυρα πιστεύει ότι οι Μπεκτασίδες της Αλβανίας έχουν υπερβολικά στενές σχέσεις με το Ισραήλ και με τον Σόρος και με τον Γκιουλέν, και ακριβώς οι σχέσεις αυτές με το Ισραήλ δημιουργούν πρόβλημα στην Τουρκία.
Δεν θα ήθελε λοιπόν σε καμία περίπτωση να δει τους παικτασίδες να επιβραβεύονται με δικό τους κράτος, με ξεχωριστά σύνορα και διαβατήρια η Τουρκία. Τώρα, γιατί το έκανε ο Ράμα? Ο Ράμα έκανε την ανακοίνωση κατά τη διάρκεια της ομιλίας του στη Σύνοδο Κορυφής του ΟΗΕ, μετά από λεπτομερή συνέντευξη που έδωσε στους New York Times, όπου περιέγραψε την πρωτοβουλία ως τολμηρό βήμα προς την προώθηση της παγκόσμιας θρησκευτικής ανοχής και ειρήνης. Το Παγκόσμιο Αρχηγείο του Τάγματος Μπεκτασίδων επένεσε την πρόταση ως μία, που έχει έδρα τα Τύρανα, ως μια εξαιρετική πρωτοβουλία που θα μπορούσε να εγκαινιάσει μια νέα εποχή παγκόσμιας θρησκευτικής αρμονίας και προώθησης της ειρήνης. Και από εκεί και μετά άρχισαν τα προβλήματα, κατηγορούν το Ράμα ότι προσπαθεί να χτίσει το δικό του προφίλ διεθνώς, χωρίς να έχει συζητήσει το θέμα στο εσωτερικό της χώρας. Βάζουν και ένα συνταγματικό ζήτημα, με βάση το πρώτο άρθρο του Αλβανικού Συντάγματος. Η Αλβανία είναι ένα ενιαίο κράτος, ιδρύοντας ένα δεύτερο κράτος με ξεχωριστά διαβατήρια, παραβιάζει το πρώτο άρθρο, άρα πρέπει να το έχει συζητήσει στο εσωτερικό με πνευματικούς, θρησκευτικούς και πολιτικούς παράγοντες, να εξασφαλίσει συνένεση, να αλλάξει το άρθρο και μετά να το εξαγγείλει. Λοιπόν, αυτά για τους Αλεβίτες. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας τώρα. Πάμε στο Ισραήλ. Μας έχουν συζητήσει σε αυτό το κρύο ζεστό εκεί πέρα, ενώ πετούσε προς τις Ηνωμένες Πολιτείες ο Νετανιάχου, 11 χώρες ή μάλλον 10 χώρες και η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί αν βάλουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση που είναι 27 χώρες, πάμε 37 χώρες, είναι σημαντικό, θα δείτε ποιες χώρες, υπέγραψαν μια κοινή δήλωση με την οποία καλούν τα δύο μέρη, Ισραήλ και Χεσβολάχ, να υπογράψουν συμφωνία κατάπαυσης του πυρός για 21 μέρες. Αυτό δημοσιεύτηκε σήμερα το πρωί, έγινε πραγματικά μεγάλη φασαρία. Είχαμε διαρροές από το Ισραήλ ότι η πλειονότητα του Υπουργικού Συμβουλίου βλέπει θετικά και ότι δόθηκε από τον Νετανιάχου εντολή να μετριαστεί η ένταση των αεροπορικών βομβαρδισμών μετά την κοινή δήλωση. Στη συνέχεια είχαμε στο εσωτερικό της κυβέρνησης αντιδράσεις, αλλά και στο εσωτερικό του κόμματος του Λικούντ, ότι αυτό είναι μία ξεπουλάτε τον αγώνα μας στην ουσία, θα τα δείτε μετά. Και μετά από αυτό έχουμε νέες δηλώσεις, όχι διαρροές, από το γραφείο του Νετανιάχου, που λέει απορρίπτουμε την εκεχηρία να συνεχίσουν οι ένοπλες δυνάμεις με μεγαλύτερη ένταση να χτυπούν το Λίβανο. Αυτό είναι το ιστορικό της πρωτοβουλίας. Ο Γιαΐρ Λαμπίντ, ηγέτης της αξιωματικής αντιπολίτευσης, είπε βλέπουμε θετικά την πρωτοβουλία, αλλά όχι για 21 μέρες, για 7 μέρες λέει αυτός, με τη Χεσβολάχ. Η Χεσβολάχ από την πλευρά της αφήνει να εννοηθεί ότι δεν θα δεχθεί καμία εκεχηρία που δεν θα εξασφαλίζει την εκεχηρία και την κατάπαυση του πυρός στη Γάζα. Αυτό είναι, να δούμε ποιες χώρες υπέγραψαν και πού πηγαίνουν. Κοινή δήλωση την υπέγραψαν Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Γαλλία, Ευρωπαϊκή Ένωση, Αυστραλία, Καναδάς, Γερμανία, Ιταλία, Ιαπωνία, Σαουδική Αραβία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και Κατάρ. Δηλαδή μιλάμε, η G7 είναι μέσα και επιπλέον είναι η Σαουδική Αραβία, τα Εμιράτα και το Κατάρ. Οι τρεις πλουσιότερες και θα έλεγε κανείς και οι ισχυρότερες αραβικές χώρες, με εξαίρεση την Αίγυπτο. Να πούμε δύο λόγια μόνο τι είπαν. Πρέπει να υπάρξει κοινή δήλωση. Μία άμεση κατάπαυση του πυρός 21 ημερών στα σύνορα Λιβάνο-Ισραήλ, για να δοθεί χώρο στη διπλωματία προς την ολοκλήρωση μιας διπλωματικής διευθέτησης. Η κατάσταση μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ από τις 8 Οκτωβρίου 2023 είναι απαράδεκτη και παρουσιάζει ένα μεγάλο κίνδυνο ευρύτερης περιφερειακής κλιμάκωσης. Αυτό δεν είναι προς το συμφέρον κανενός, ούτε του λαού του Ισραήλ, ούτε του λαού του Λιβάνου. Είναι καιρός να υπάρξει μια διπλωματική διευθέτηση που θα επιτρέπει στους αμάχους και στις δύο πλευρές των συνόρων να επιστρέψουν στα σπίτια τους με ασφάλεια. Η διπλωματία δεν μπορεί να πετύχει τους στόχους της εν μέσω κλιμάκωσης αυτής της σύγκρουσης. Καλούμε όλα τα μέρη, συμπεριλαμβανομένων των κυβερνήσεων του Ισραήλ και του Λιβάνου, να εγκρίνουν την προσωρινή κατάπαυση του πυρός αμέσως και να δώσουν μια πραγματική ευκαιρία σε μια διπλωματική διευθέτηση.
Είμαστε τότε έτοιμοι να υποστηρίξουμε πλήρως όλες τις διπλωματικές προσπάθειες για τη σύναψη συμφωνίας μεταξύ Λιβάνου και του Ισραήλ εντός αυτής της περίοδου, στις 21 μέρες δηλαδή, βασιζόμενοι στις προσπάθειες των τελευταίων μηνών ώστε να τερματιστεί εντελώς αυτή η κρίση. Εκτός από τους 10 στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είχαν και κοινή δήλωση ο Μπάιντεν και ο Μακρόν που συναντήθηκαν, που λέει στην ουσία τα ίδια. Τώρα, στόχος του Ουάσιγκτον είναι η διπλωματική επίλυση της κρίσης στη Μέση Ανατολή και πιέζει προς αυτή την κατεύθυνση σύμφωνα με την εκπρόσωπο του Πενταγώνου Σαμπρίνα Σινγκ, η οποία είπε ότι οι ΗΠΑ δεν προσφέρουν υποστήριξη σε επίπεδο παροχής πληροφοριών στο Ισραήλ για στρατιωτικές επιχειρήσεις εναντίον της Χεσμολάχ. Είπε επίσης ότι δεν φαίνεται ότι επίκειται χερσαία εισβολή του Ισραηλινού στρατού στο Λίβανο. Τα πραγματικά γεγονότα άλλο δείχνουν. Έχουμε δηλαδή και ασκήσεις και συγκέντρωση στρατευμάτων. Όμως λέει για αυτό το θέμα μπορείτε να πληροφορηθείτε καλύτερα από τους Ισραηλινούς δημοσιογράφους. Ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας, Χέρτσι Χαλεβί, του Ισραήλ, δήλωσε ότι οι αεροπορικές επιδρομές στο Λίβανο θα συνεχιστούν προκειμένου να καταστραφούν οι υποδομές της Χεσμολάχ και να προετοιμαστεί το έδαφος για ενδεχόμενη χερσαία επιχείρηση. Τώρα, με τις διεθνείς εκκλήσεις για αποκλιμάκωση των εχθροπρασιών ανάμεσα στο Ισραήλ και τη Χεσμολάχ να πολλαπλασιάζονται, σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες, το Ισραήλ τείνει να συμφωνήσει με το σχέδιο των ΗΠΑ και της Γαλλίας για μια προσπάθεια να ανοίξει ο δρόμος για διαπραγματεύσεις. Μετέδωσε σήμερα Πέμπτη το κανάλι 12 του Ισραήλ. Σύμφωνα με την πηγή του τηλεοπτικού σταθμού από το γραφείο του Νετανιάχου, η πλειοψηφία του Υπουργικού Συμβουλίου υποστηρίζει το σχέδιο. Μόλις υπόθηκε αυτό, ο Σμότριτς, ένα τέτοιο σχέδιο θα μπορούσε να γίνει αποδεκτό μόνο όταν η Χεσμολάχ συντριβεί και οι κάτοικοι των βόρειων περιοχών του Ισραήλ επιστρέψουν στα σπίτια τους. Τώρα, και το Κατάρ λέει ότι υπάρχει και μία άλλη συμφωνία, μία άλλη πρωτοβουλία που την ξεκίνησε το Κατάρ αντίστοιχα με τη Γάζα για να έχουμε συμφωνία για κατάπαυση του πυρός. Ο Ισραήλ Κάτς, υπουργός εξωτερικών, απέρριψε τις αμερικανογαλλικές προτάσεις για κατάπαυση του πυρός στο Λίβανο. Δεν θα υπάρξει κατάπαυση του πυρός στο Βορρά. Θα συνεχίσουμε να πολεμάμε κατά της τρομοκρατικής οργάνωσης Χεσμολάχ με όλες μας τις δυνάμεις μέχρι την νίκη για την ασφαλή επιστροφή των κατοίκων του Βορρά στα σπίτια τους, έγραψε στην πλατφόρμα X. Επίσης, δεν υπάρχει επίσημη διαπραγματευτική διαδικασία προς επίτευξη εκεχηρίας στο Λίβανο, είπε σήμερα σε συνέντευξη τύπου ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών του Κατάρ, Μάζεντ Αλ Ανσάρι, και είπε: δεν είμαι ενήμερος για τυχόν άμεση σύνδεση ανάμεσα στην πρόταση για εκεχηρία 21 μερών στο Λίβανο με την πρόταση για εκεχηρία στη Γάζα, για την οποία το Κατάρ έχει εργαστεί έντονα με Αίγυπτο και ΗΠΑ. Ο Σμότριτς, είπαμε, δεν πρέπει να δώσουμε χρόνο στην Χεσμολάχ και υπάρχει ένα σημαντικό άρθρο στους New York Times που λέει ότι το Ιράν θεωρεί ότι υπάρχουν δυνάμεις στο Ισραήλ που προσπαθούν να το σύρουν σε μία παγίδα για να εμπλακεί στον πόλεμο και να το καταστρέψουν. Και λέει ότι όλη αυτή η στρατηγική που ανέπτυξε το Ιράν με τους Χούθι στην Ιεμένη, με τη Χαμάς στη Γάζα, με τη Χεσμολάχ στο Λίβανο, με τους Αλαουίτες στη Συρία και με τους Σιήτες στο Ιράκ, είναι στην ουσία η προωθημένη άμυνα του Ιράν και σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελε να χάσει αυτά τα αμυντικά ερίσματα τα οποία τους επιτρέπουν τους Ιρανούς να κοιμούνται ήσυχοι. Είναι καταπληκτικό άρθρο, δεν έχουμε χρόνο να το διαβάσουμε. Θα το κρατήσω εδώ, μήπως αύριο βρούμε χρόνο να δούμε τι λέει. Τώρα, ο Αγιατολάχ Χαμενεή, η δύναμη της Χεσμολάχ είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι φαντάζεται ο εχθρός και δεν θα καταρρεύσει ούτε θα ιτηθεί από τα πλήγματα που στρέφονται στους ηγέτες της. Και έκανε και ένα tweet στα εβραϊκά. Ο τελικός νικητής θα είναι το μέτωπο της αντίστασης και η Χεσμολάχ στον αγώνα που γίνεται. Αράγησε υπουργός εξωτερικών του Ιράν από τη Νέα Υόρκη.
Το Ισραήλ θέλει να βάλει φωτιά σε ολόκληρη την περιοχή. Ενώ στηρίζει στεναρά την κυβέρνηση και το λαό του Λιβάνου, ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν είπε: για το σιωνιστικό καθεστώς, το διεθνές δίκαιο, τα ανθρώπινα δικαιώματα και η ειρήνη δεν έχουν νόημα και ο απότερος και απέσιος στόχος του Ισραήλ είναι να βάλει φωτιά σε ολόκληρη την περιοχή. Πάλι ο Αράγτζη. Το Ιράν είναι σταθερά στο πλευρό του λιβανικού έθνους και της κυβέρνησης και το Ιράν δεν θα μείνει αδρανές σε περίπτωση μεγάλης κλίμακας πολέμου στο Λίβανο. Το δεν θα μείνει αδρανές σημαίνει θα εμπλακεί. Θα δούμε. Είναι σημαντικό πάντως ως δήλωση. Αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας στα Ηνωμένα Έθνη. Καταδικάζουμε στεναρά τις επιθέσεις του Ισραήλ στο Λίβανο και απαιτούμε τερματισμό των συγκρούσεων. Ο Πάπας Φραγκίσκος, αφού ανέρωσε, μετά την ανάρρωσή του, θεώρησε απαράδεκτες συμφωνικές επιθέσεις στο Ισραήλ στο Λίβανο και κάλεσε τη διεθνή κοινότητα να κάνει ό,τι είναι απαραίτητο για να σταματήσουν οι συγκρούσεις. Ο Μπασάρ Άσαντ, μιλώντας στο νέο Υπουργικό Συμβούλιο: η κύρια αποστολή σας αυτή τη στιγμή είναι να σταθείτε στο πλευρό δίπλα στους αδελφούς μας στο Λίβανο. Υπουργός Εξωτερικών της Συρίας: είμαστε έτοιμοι να βοηθήσουμε το Λίβανο, πρέπει να εμποδίσουμε το Ισραήλ να επεκτείνει τον πόλεμο στην περιοχή. Τουρκικό Υπουργείο Άμυνας: παρακολουθούμε στενά τις εξελίξεις στο Λίβανο σε συντονισμό με το Υπουργείο Εξωτερικών. Σε εξέλιξη βρίσκεται ο προκαταρκτικός σχεδιασμός και προετοιμασία για πιθανές επιχειρήσεις εκένωσης Τούρκων πολιτών από το Λίβανο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, Αυστραλία, Καναδά, τα είπαμε για τις 21 μέρες. Αξιωματούχος των Ισραηλινών Υπηρεσιών Πληροφοριών στην Γεντιώθα Χρονόθ, σχολιάζοντας τις διαπραγματεύσεις που ξεκίνησαν οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Γαλλία για εκεχηρία με τη Χεσμολάχ, είπε: αυτές θα είναι οι ίδιοι τύποι διαπραγματεύσεων που έχει διεξαγάγει το Ισραήλ με χώρες μεσολαβητές από την έκρηξη από τότε που έγινε η πρώτη συμφωνία ανταλλαγής 29 Νοεμβρίου και λέει πρώτος στόχος του Ισραήλ είναι να μην καταλήξει ποτέ σε συμφωνία. Άρα μην περιμένετε συμφωνία. Κανάλι 14 του Ισραήλ. Παρά τις συνομιλίες μεταξύ ΗΠΑ και Γαλλίας, η Χεσμολάχ παραμένει σταθερή στη θέση της και δεν είναι διατεθειμένη να υπογράψει οποιαδήποτε συμφωνία που δεν περιλαμβάνει τη Γάζα. Το γραφείο Νετανιάχου διέψευσε αναφορές για συνομιλίες για κατάπαυση του πυρός με τη Χεσμολάχ. Το γραφείο αναφέρει ότι ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός δεν απάντησε καν στις προτάσεις των ΗΠΑ και της Γαλλίας και διέταξε το στρατό να δράσει σε πλήρη ισχύ. Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ: δεν θα υπάρξει κατάπαυση του πυρός στο βορρά. Ο Υπουργός Οικονομικών ο Σμότριχ, τα είπαμε. Η ιστοσελίδα Ισραηλινή Βάλα: η συντριπτική πλειοψηφία στο πολιτικό σύστημα του Ισραήλ αντιτίθεται στην προσωρινή κατάπαυση του πυρός με τη Χεσμολάχ. Μέλη του κόμματος Λικούντ: εάν ο Νετανιάχου συμφωνήσει με κατάπαυση του πυρός στο Λίβανο, δεν θα ψηφίσουμε για την έγκριση του προϋπολογισμού. Τώρα είναι η καλύτερη ευκαιρία να επιτεθούμε στο Λίβανο. Ένας μεγάλος αριθμός διοικητών του στρατού στα ανώτατα κλιμάκια και μελών της Κνεσέτ του Ισραήλ είναι κατά της εκεχηρίας με το Λίβανο. Ο πρόεδρος, ο Αμίτ Σοφέρ, εκπρόσωπος της Κνεσέτ, δήλωσε ότι τώρα δεν είναι ώρα για κατάπαυση του πυρός, τώρα είναι η ώρα του πολέμου. Ηγέτης της Ισραηλινής Αντιπολίτευσης Γιαΐρ Ραμπίτ: πρέπει να συμφωνήσουμε σε μια εκεχηρία, αλλά μόνο για 7 ημέρες. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού: κατά τη διάρκεια της νύχτας ο Ισραηλινός στρατός επιτέθηκε σε περίπου 75 στόχους στο Λίβανο. Πάνω από 70 άνθρωποι σκοτώθηκαν και άλλοι 400 τραυματίστηκαν την προηγούμενη μέρα, σύμφωνα με το Υπουργείο Υγείας του Λιβάνου. Νέο κύμα επιθέσεων, δηλώνει ο Ισραηλινός στρατός: ξεκινήσαμε σε στόχους της Χεσμολάχ στο Λίβανο. Στην περιοχή Μπααλμπεκ, και εκεί ο Γενικός Γραμματέας του Αραβικού Σοσιαλιστικού Κόμματος Μπααθ στο Λίβανο λέει ότι χτυπήθηκε η κατοικία του Γενικού Γραμματέα του Σοσιαλιστικού του Αλή Χιτζάζη, δεν ήταν μέσα, λέει αυτός. Χεσμολάχ: βομβαρδίσαμε τα συγκροτήματα στρατιωτικών βιομηχάνων Ραφαέλ στην περιοχή Ζεβουλούν, βόρεια της Χάιφα, με ένα μπαράζ πυράβλων. Η εφημερίδα Γεντιώθα Χρονόθ λέει ότι οι επικεφαλής των οικισμών στο βορρά, λέει, δεν έχουμε αρκετά καταφύγια για να καταφύγουμε όταν μας βομβαρδίζουν. Η εφημερίδα Financial Times επικαλέστηκε πρόσφατη μελέτη που διεξήχθη από το Πανεπιστήμιο Ρέιχμαν το Ισραήλ και προειδοποίησε ότι αν η ένταση κλιμακωθεί τις επόμενες μέρες, η Χεσμολάχ μπορεί να εκτοξεύσει έως και 3.000 ροκέτες και πυράβλους στο Ισραήλ.
Υπουργείο Υγείας στη Γάζα, χθες είχαμε 39 νεκρούς και 86 τραυματίες. Πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Να δούμε τι γίνεται. Τείνει να εξελιχθεί σε μεγάλο πολιτικό επεισόδιο η επίσκεψη του Ζελένσκι στις ΗΠΑ. Γιατί? Πήγε στο εργοστάσιο όπου κατασκευάζονται τα βλήματα 155 χιλιοστών του πυροβολικού. Εκεί συνοδευόταν μόνο από δημοκρατικούς. Ο κυβερνήτης της Πενσιλβάνια είναι δημοκρατικός και ήταν και αυτός παρόν, ήταν και βουλευτές δημοκρατικοί. Και στην ουσία λένε τώρα οι Ρεπουμπλικάνοι ότι αυτή ήταν μια προεκλογική φιέστα με το Ζελένσκι και τους δημοκρατικούς. Και με δεδομένο ότι υπάρχουν αρκετές δεκάδες χιλιάδες Ουκρανοί που κατοικούν στην Πενσιλβάνια, μπορεί αυτή η επίσκεψη να κρίνει και ποιος θα είναι ο επόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ. Γι' αυτό γίνεται εκεί τώρα χαμός. Το Κογκρέσο, νομίζω η Βουλή των Αντιπροσώπων, ζητούν να γίνει έρευνα στο γιατί χρησιμοποιήθηκαν αεροσκάφος της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ, αλλά και φρουροί για την ασφάλειά του, δηλαδή με χρήματα των φορολογουμένων, λέει, και των Ρεπουμπλικάνων, κάναμε φιέστα των δημοκρατικών μέσα στην Αμερική, και πάει να γίνει έρευνα και είχαμε τις σκληρές δηλώσεις του Τραμπ γι' αυτό. Συνεχίζουμε να δίνουμε δισεκατομμύρια δολάρια σε κάποιον που αρνείται να κλείσει συμφωνία, είπε ο Τραμπ. Κάθε φορά που έρχεται στη χώρα μας φεύγει με 60 δισεκατομμύρια δολάρια. Θεωρώ ότι είναι ο καλύτερος έμπορος στον πλανήτη. Τόσοι νεκροί. Η όποια συμφωνία, ακόμα και η χειρότερη συμφωνία, θα ήταν καλύτερη από αυτό που υπάρχει τώρα. Έχετε μια χώρα που έχει σβηστεί από το χάρτη. Δεν είναι δυνατόν να ανοικοδομηθεί, για την Ουκρανία λέει. Θα χρειαστούν εκατοντάδες χρόνια για να ανοικοδομηθεί. Δεν θα υπήρχαν αρκετά χρήματα ακόμα και αν μαζευόταν όλος ο πλανήτης μαζί. Μετά, στρέφοντας τα βέλη του εναντίον του Biden, είπε δεν πρόκειται να ικανοποιηθούν ώσπου να στείλουν παιδιά από την Αμερική στην Ουκρανία, ο Biden και η Χάρις, να πολεμήσουν στην Ουκρανία. Δεν θα στείλουμε στρατιώτες μας να σκοτωθούν στην άλλη μεριά του ωκεανού, αν κερδίσω τις εκλογές. Υποδέχεται σήμερα τον Ζελένσκι στο Λευκό Οίκο ο Biden, όπου θα το παρουσιάσει το αμφιλεγόμενο σχέδιο νίκης, θα δει και την Κάμαλα Χάρις, και μετά από αυτά που συνέβησαν στην Πενσιλβάνια, το Πολίτικο λέει ότι το σενάριο να συναντηθεί και με τον Τραμπ μοιάζει πλέον απίθανο. Η Κάμαλα Χάρις φέρεται να υπόσχεται μονοπάτι προς την ηθαγένεια στους μετανάστες. Μια άλλη είδηση είδα, αποδεικνύεται ότι η Ομοσπονδιακή Επιτροπή Επικοινωνιών των ΗΠΑ έδωσε το πράσινο φως στον Σόρος να αγοράσει περισσότερους από 220 ραδιοφωνικούς σταθμούς εν ώψη των προεδρικών εκλογών του Νοεμβρίου. Τι γίνεται εκεί πέρα, ρε παιδιά? Η Γερουσία των ΗΠΑ ενέκρινε ομόφωνα νομοθεσία που ενισχύει την προστασία από τις μυστικές υπηρεσίες των υποψηφίων προέδρων και αντιπροέδρων μετά τις απόπειρες εναντίον του Τραμπ. Ο Ρόμπερτ Κέννεντι είπε ότι σε μια πιθανή δεύτερη διακυβέρνηση από τον Τραμπ θα ήθελε να του ανατεθεί μια αποστολή να ερευνήσει και να αποκαλύψει τη διαφθορά σε διάφορες κυβερνητικές υπηρεσίες συμπεριλαμβανομένης της CIA. Ο Biden ανακοινώνει νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας 375 εκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία, βόμβες διασποράς, πυρομαχικά για HIMARS και πυροβολικό και πυράβλους αντιαρματικούς Javelin. Η επίσκεψη του Ζελένσκι στις ΗΠΑ έφερε το Κίεβο σε κρίσιμη κατάσταση λόγω της παρέμβασης στην αμερικανική προεκλογική εκστρατεία, η οποία απειλεί να εξελιχθεί σε αποτυχία. Η επίσκεψη του Ζελένσκι, δήλωσε ο Ουκρανός βουλευτής Αλεξέι Γκοντσαρένκο. Το Reuters, επικαλούμενο Αμερικανούς αξιωματούχους, η ανάπτυξη δυνάμεων των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή μπορεί να την βοηθήσει να προετοιμαστεί για την εκένωση Αμερικανών από το Λίβανο. Το είπαμε και χθες.
Είχαμε δηλώσεις από τον εκπρόσωπο του Κινέζικου Υπουργείου Άμυνας Ζανγκ Σιαογκάνγκ εναντίον των ΗΠΑ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αντιπροσωπεύουν τη μεγαλύτερη απειλή για την παγκόσμια ειρήνη και την πηγή πολέμων και συγκρούσεων. Και είπε ότι η Κίνα δεν αποτελεί απειλή για τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Η Κίνα πραγματοποίησε την πρώτη γνωστή δοκιμή διυπηρωτικού πυράβλου, βαλιστικού πυράβλου, ικανού να φτάσει στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής εδώ και 44 χρόνια. Την πρώτη την έκανε τώρα. Οι ΗΠΑ και η Γαλλία εξέφρασαν την ικανοποίησή τους που η Κίνα τους ενημέρωσε εκ των προτέρων για την εκτόξευση διπυρωτικού βαλιστικού πυράβλου, σημειώνοντας τη θετική κατεύθυνση στις σχέσεις. Το ΝΑΤΟ κάνει ασκήσεις μεταφοράς τραυματιών σε περίπτωση σύγκρουσης με τη Ρωσία. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά. Πάμε να δούμε τι έχουμε. Ρωσία-Ουκρανία. Βλέπω τώρα στα δημοσιεύματα που αφορούν τα ρωσο-ουκρανικά ότι ο Ζελένσκι συναντήθηκε χθες για λίγο με τον Biden. Σήμερα είπαμε ότι πάει στο Λευκό Οίκο, θα του παρουσιάσει το σχέδιο της νίκης. Ο Biden με τη σειρά του υποσχέθηκε να παρουσιάσει σήμερα στη συνάντηση σειρά μέτρων για να ενισχυθεί η στήριξη των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Ο Τραμπ είπαμε ότι επικρίνει όλη αυτή την κατάσταση. Ο Ουκρανός πρόεδρος θα πάει επίσης στο Καπιτόλιο για να συναντηθεί με υψηλόβαθμους κοινοβουλευτικούς, κυρίως στη Γερουσία. Ωστόσο δεν θα έχει συνομιλία με τον Μάικλ Τζόνσον, το Ρεπουμπλικάνο πρόεδρο της Βουλής των Αντιπροσώπων, ο οποίος δήλωσε ότι θα επικαλεστεί κόλλημα, του γυρνάει την πλάτη για το λόγο της Πενσιλβάνια. Είναι ο Τζόνσον μεταξύ των Ρεπουμπλικάνων που επέκριναν έντονα την επίσκεψη Ζελένσκι την Κυριακή στο εργοστάσιο των 155 χιλιοστών στην Πενσιλβάνια, όπου εμφανίστηκε μαζί με τον κυβερνήτη της πολιτείας Τζον Σαπίρο, ο οποίος στηρίζει ενεργά την υποψηφιότητα Χάρις, τον γερουσιαστή Μπομ Κέισι και τον βουλευτή Ματ Καρτράιτ, όλοι τους δημοκρατικοί. Ήδη η Επιτροπή Εποπτείας της Βουλής των Αντιπροσώπων, όπου την πλειοψηφία έχουν οι Ρεπουμπλικάνοι, έχει ανακοινώσει ότι θα εξετάσει αν η επίσκεψη Ζελένσκι ήταν απόπειρα να χρησιμοποιηθεί ένας ξένος ηγέτης για να προωθηθεί η προεκλογική εκστρατεία της Καμάλα Χάρις. Ο Πούτιν, το να επιτραπεί στην Ουκρανία να επιτεθεί στη Ρωσία με πυράβλους μεγάλου βεληνικούς θα σήμαινε ότι η Ρωσία και το ΝΑΤΟ βρίσκονται άμεσα σε πόλεμο. Θα δείτε γιατί το λέει. Ελπίζουμε ότι οι ΗΠΑ θα έχουν αρκετή σοφία και λογική να μην επιτρέψουν επιθέσεις στη Ρωσία. Πιστεύω ότι οι συνέπειες αυτού είναι προφανείς σε όλους. Θα ήθελα να πιστεύω ότι η αμερικανική πλευρά θα έχει αρκετή λογική για να μην οδηγήσει σε μια τέτοια κατάσταση στα πράγματα, δήλωσε ο αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας Σεργέη Βερσίνιν. SVR, Υπηρεσία Πληροφοριών Εξωτερικού της Ρωσίας. Οι δυτικές χώρες κατασκευάζουν τα αποτελέσματα της έρευνας δολιοφθοράς στους αγωγούς Nord Stream. Τα στοιχεία των ρωσικών υπηρεσιών πληροφοριών δείχνουν ξεκάθαρα ότι η τρομοκρατική επίθεση στο Nord Stream είναι πράξη του οικονομικού πολέμου των Αγγλοσαξώνων κατά της Ευρώπης, ανακοίνωσε η Υπηρεσία Πληροφοριών Εξωτερικού. Οι δυτικές χώρες 2 χρόνια μετά την έκρηξη του Nord Stream προσπαθούν να κατασκευάσουν τα αποτελέσματα της έρευνάς τους, αναφέρει η SVR. Οι ΗΠΑ και η Βρετανία αποφάσισαν την παραμονή της επετείου των εκρήξεων του Nord Stream να ξεκινήσουν μια εκστρατεία παραπληροφόρησης για να καλύψουν το στόχο της δολιοφθοράς. Δυτικά μέσα ενημέρωσης ασχολούνται με τη δημοσίευση ψευδών ιστοριών σχετικά με την εκτέλεση τρομοκρατικής επίθεσης στο Nord Stream αποκλειστικά από Ουκρανούς εξτρεμιστές. Πούτιν. Σε περίπτωση επίθεσης κατά της Λευκορωσίας, η Ρωσία μπορεί να χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα. Δηλαδή το πυρηνικό δόγμα, λέει, που ισχύει για τη Ρωσία, ισχύει και για την Λευκορωσία. Η Ρωσία ανακοίνωσε ότι θα αυξήσει τον αμυντικό προϋπολογισμό της στο επόμενο έτος κατά περισσότερο από 25%, θα φτάσει τα 127 δισεκατομμύρια ευρώ. Η πρόταση ισοδυναμεί με 6,2 το καθάριστο ΑΕΠ σύμφωνα με το Bloomberg. Οι υπουργοί ενέργειας του Ιράν και της Ρωσίας συναντήθηκαν στην Μόσχα και συζήτησαν ενεργειακή συνεργασία.
πολύ σημαντικό, προσέξτε εδώ, σημαντική κλιμάκωση της ρητορικής του Ρώσου Προέδρου περί της χρήσης πυρηνικών όπλων. Σε δηλώσεις του κατά τη διάρκεια του Συμβουλίου Πυρηνικής Αποτροπής, ο Πούτιν ανέφερε ότι η Ρωσία διατηρεί το δικαίωμα χρήσης πυρηνικών όπλων σε περίπτωση επιθετικής ενέργειας εναντίον της χώρας του, συμπεριλαμβανομένως, όπως είπε, και της εχθρικής απειλής κατά της ρωσικής κυριαρχίας με συμβατικά όπλα. Δηλαδή φωτογραφίζει την άδεια χρήσης πυράβλων μεγάλου βελληνικούς για το έδαφος της Ρωσίας. Λέει ότι τότε γεννάται το δικαίωμα να χρησιμοποιήσουν πυρηνικά. Μάλιστα, ο Ρώσος Πρόεδρος συμπεριέλαβε και τη Λευκορωσία στις χώρες για τις οποίες η Ρωσία διατηρεί αυτό το δικαίωμα σε περίπτωση που απειληθούν. Η Ρωσία θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα εφόσον δεχθεί επίθεση από οποιοδήποτε κράτος, αλλά ακόμα και μια συμβατική επίθεση στη Ρωσία, εφόσον υποστηρίζεται αυτή η επίθεση από πυρηνική δύναμη. Φωτογραφίζει δηλαδή. Θα μπορούσε να θεωρηθεί από κοινού επίθεση, ανέφερε ο Ρώσος Πρόεδρος, σε μια σημαντική κλιμάκωση της σχετικής ρητορικής του. Καταλαβαίνετε τώρα. Λέει, εάν θεωρήσουμε ότι κάποιοι που μας δείχνουν τα βλήματα, αμερικανικά ή βρετανικά ή γαλλικά, που η Γαλλία δεν είπε ακόμα, αυτό θα το θεωρήσουμε από κοινού επίθεση της Ουκρανίας με μια πυρηνική δύναμη και τότε θα απαντήσουμε με πυρηνικά. Αυτή είναι η ερμηνεία. Και υπάρχει μια άλλη είδηση που λέει ότι η διέλευση ρωσικών πολεμικών σκαφών από τα στενά του Γιβραλτάρ, υποβρύχια, φρεγάτες, κορβέτες, αποβατικά, έχει αυξηθεί κατά 50% από τις αρχές του χρόνου και αφορά πλοία που μεταβαίνουν είτε στον Εύξηνο Πόντο δια της διελεύσεως των στενών, είτε στην Ανατολική Μεσόγειο, όπου η Ρωσία διατηρεί ναυτική βάση στην πόλη Ταρτούς της Συρίας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε, μας ξέφυγε πάλι ο χρόνος. Θα κάνω ασκήσεις αυτοπιθαρχίας τις επόμενες μέρες, να περιοριστούμε κάτω από τη μία ώρα. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.